Γεια σας φίλοι μου, 22 Μαΐου σήμερα, σήμερα θα δω ένα μελίσι που μου κόψε η Βασίλισσα, θα το κόψω στα 4, ένα διόροφο μελισσάκι. Φέτος έλεγα πάω έλατο, το έλατο δεν το βλέπω να έρχεται ποτέ. Δυστυχώς η χρονιά δεν ξέρω πώς πάει. Αισθάνομαι λες και είναι μέσα Άνοιξης, 15 Απρίλη. Τα μελίσια δεν έχουν σταματήσει να πετάνε κελιά. Έρχομαι εδώ πέρα και κόβω κελιά συνέχεια. Και έχω μετανιώσει που σε κάποια μελίσια έχω βγάλει και τα διαφράγματα, να πω την αλήθεια, γιατί τώρα έχω διπλή δουλειά να κάνω. Τα μελίσια δεν κρατιούνται, το έλατο δεν βλέπω να έρχεται, πολλές βροχές, δεν ξέρω, θα δούμε την επόμενη εβδομάδα. Πάμε να δούμε το μελισσάκι τώρα που μου έχει κόψει τη Βασίλισσα, περσινό μελισσάκι. Να κάνω χειρισμό, να το κόψω στα 4, έστω να βγάλω κάποια γονίδια να μην χαθεί. Πάμε να δούμε. Αυτό εδώ είναι το μελισσάκι, μου έχει κόψει η Βασίλισσα. Εντάξει, ένα 15 είναι το μελίσι αυτό. Δεν είναι από τα μεγάλα, αλλά όπως και να έχει, κάτι μπορούσε να δώσει. Και για να μην χαθεί τελείως, θα το κόψω σε 4 γονίδια. Λοιπόν, εδώ έχω τι έχουμε. Μέλια λίγο γόνο. Οπότε ένα με μέλι βάλω άκρη. Αυτό εδώ τι έχει. Αυτό έχει λίγο μέλι. Πάει άλλη άκρη. Εδώ τι έχει. Εδώ έχει λίγο μέλι, λίγο γόνο. Εδώ έχουμε τα κελιά, κοιτάξτε εδώ τι γίνεται από κελιά. Γεμάτο κελιά. Θα το βάλω εδώ προσωρινά, θα τα κόψω μετά, θα τα φτιάξω πρώτα. Κοιτάξτε μέλια εδώ που έχει. Ατάιστα τα μελίσια, έτσι. Κοιτάξτε εδώ κελιά, πόσα κελιά έχει εδώ. Εδώ έχει κελιά, ωραία. Θα κόψουμε ένα κελί, θα το βάλουμε εδώ. Θα αφήσουμε εδώ προσεκτικά. Έτοιμο το ένα. Κόψουμε όποια κελιά δεν θέλουμε. Εδώ ίσως έπρεπε να συμπληρώσω κι άλλο ένα πλαίσιο, δεν πειράζει. Εδώ γίνεται χαμός. Μπει εδώ αυτό. Έτοιμο αυτό. Ένα εδώ, ένα εδώ. Λοιπόν, έχουμε ένα από εδώ. Και άλλο ένα από εδώ. Για σιγουριά πάντα αφήνω 2.
Έτοιμα αυτά δύο. Φτιάξουμε και το άλλο, τελευταίο. Να κρατήσουμε τα κελιά που θέλουμε. Και αφήσαμε και άλλα δύο από εδώ. Μας κάνει λοιπόν ό,τι θέλει. Κλείνουμε και αυτό. Του πήρα τροφοδότης, αυτό ξέχασα. Οκ, έχουμε 3 μελισσάκια. 4 βασικά. Το ένα είναι διπλό. Α, το βάλω από εκεί αυτό. Εδώ. Εδώ πίσω. Να βάλω αυτό στο κέντρο. Αυτό το σύστημα λέγεται βεντάλια. Σύστημα βεντάλια. Και τώρα περιμένουμε να βγάλουν βασίλισσες. Να είστε καλά.